Καλημέρα σε όλους παιδιά. Τελευταία ημέρα κυνηγίου σήμερα. Έχουμε κανονίσει με την παρέα σήμερα να κάνουμε το τελευταίο περπατητό μας από το πρωί μέχρι τις 5 ώρα το απόγευμα. Εύχομαι να περάσουμε όμορφα σήμερα σε αυτή την τελευταία έξοδο και να είμαστε καλά, να κυνηγήσουμε και του χρόνου. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο. Ψάχνω άλλη μία. Ναι ρε. Να και τρίτη. 3 πουλάκια πήραμε εδώ παιδιά. Έλα. Πάμε. Μπράβο Λούνα. Πάρτε εσύ την άλλη, πού είναι η άλλη, θα τη βρούμε βέβαια. Πού είναι μωρέ? Πού? Εδώ ρε βάρεσε. Εδώ και έπεσε, έτσι εδώ πέρα έπεσε. Ναι, κάπου που πάσε ρε. Ψτ. Περιμένετε. Του φέκεις και εσύ. Ωραίος, κάτσε να έχουμε μπορέσει 3 παλιά. Περίμενε τώρα. Που έχει καλώσει ρε παιδιά, κοιτάξτε που έχει καλώσει. Τι να τις πετάξω.
Την πήραμε, τι να κάνουμε, χαλάσαμε άλλο ένα φυσίκι, παιδιά. Τι να κάνουμε, την αφήσουμε. 3 λουθεκές την πήραν, το ζόρι να πέσει. Θα έχει φύγει ρε. Άκου το Πάρ' το. Και εγώ του την έπαιξα, λέω θα φύγει τώρα, ποτέ δεν το βλέπει, λέω θαλάσσης, δεν ήξερα. Πάμε. Ευχαριστώ πολύ, Φλωράκη. Μπράβο, πάμε. Το έχασα πίσω από τη συναισθία των κορμών, ρε. Εδώ είμαι, ρε. Τη βάρεσα. Την είδες τη μία που βάρεσα, ρε. Θα την πάρεις τότε, εντάξει. Είχε πολλά πουλιά, ρε, εδώ μέσα, ρε. Τη βάρεσα. Ναι, κάτσε την πάρω τώρα. Α, τη βρήκα. Μάτι. Πολύ μακριά, ρε παιδιά. Κοιτάξτε να δείτε από τα βάτα πόσα μέτρα είναι. Ήμουν εκεί κάτω στη λελιά. Πρέπει να είναι 80 μέτρα γεμάτα. Είναι ο Πάνος μπροστά, πρόσεχε. Περίμενε την πάρω, περίμενε. Περίμενε, πέσει στην άκρη στα βάτα, περίμενε. Κάτσε να μην χάσω σημάδι. Σου φύγει τώρα. Α, να τη βρήκα. Ωραία μάγκα. Η πουτάνα δεν έφυγε. Πούσε λίγο ρε. Λοιπόν πάνω. Εγώ θα βάρωσω από εκεί. Έχει κάτι πράγματα, κάτι ιστορίες. Λοιπόν, ένας από τους άλλους δύο, θες εσύ, θες ο Λιάς, θα έρχεται άκρη τα βατάκια. Τα βατάκια. Και ένας θα ανοίγει και θα κλείνει. Δηλαδή θα μπαίνει μπροστά, θα κόβει. Μέχρι να έρθουν οι άλλοι δύο, εντάξει. Είμαστε έτοιμοι. Φεύγει μπροστά όμως. Ρε, πάνω κάποιος, έτσι δεν πρέπει να γίνει. Πώς θα πάμε, θα κάτσετε δύο μαζί και ένας μοναχός του. Λοιπόν, εντάξει, πάμε. Είσαστε έτοιμοι. Στο διάλογο ρε που είναι η μέρα αυτή. Δεν έχει μέρα, δεν έχει δουλειά ρε. Ρε, δεν έχει καμία σχέση το κυνήγι που κάναμε. Ναι. Αυτό το πράγμα. Καρκίνος είναι. Είναι ξενέρωμα. Άσε που βγαίνουμε.
Να μην πάρω τη shotgun σήμερα. Μαλάκα, κάτι ακούστε. Θα περάσω εγώ, θα βγω και θα βγω εκεί πέρα στα καλάμια. Ένας θα βγει εκεί πέρα στα καλάμια και ένας θα κάτσει εκεί πέρα. Μάμα και την έπιασα μπροστά και την πάρεσαμε τώρα, έλα. Δύσκολος καιρός, παιδιά, για τσίχλες. Για περπατητό, πολύ δύσκολος. Αέρας και ανεμόβροχο. Τρία. Μάτι, μία. Παιδιά είναι εδώ. Πάμε να βρούμε και την τρίτη. Να και τρίτη, παιδιά. Έχει αρχίσει και ψυχαλίζει. Πολύ δύσκολος καιρός σήμερα. Έχει από το πρωί αέρα πολύ και ψηλόβροχο. Πάνω σπάνω! Με αέρα πολύ, παιδιά, με αέρα πολύ. Winchester. Τη βρήκες τη δικιά μου, Τσίρο? Θα κοιτάξω εγώ τώρα την πάρω. Ξέρω που είναι. Θα του δοκίσουμε κι άλλο εδώ πέρα, να κάτσω ακόμα. Λίγο κάτσε. Έστυψε, πουτάνα. Θα περάσει από πάνω, Θανάση, όχι? Κάτσα να τη φάρω κι εγώ. Μία εδώ. Και να πάρω κι άλλη μία.
3 έχω βαρέσει εδώ, παιδιά. Να και η δεύτερη. Άλλο ένα πουλάκι έχουμε βαρέσει από εκεί. Θα ψάξω να το βρω. Ναι ρε. Εδώ στη γωνία έπεσε, μπορεί να είναι λίγο στα βάτα όμως. Πολλά πουλιά ρε. Μπράβο. Ωραία παιδιά, πόσο ψηλά είναι. Μην πεις να την πιάσω κιόλας. Ψηλά. Τέσσερα πουλιά βαρέσαμε παιδιά σε αυτό το λόγκο. Πάμε να τα βρούμε, έχουν πέσει 3 μέσα στη βρώμη. Πάντα όταν περνάμε ένα φράχτη παιδιά, φροντίζουμε να τον κλείσουμε πάντα όπως τον είχε ο ιδιοκτήτης. Ποτέ δεν κάνουμε ζημιά. Εδώ κλείσαμε και τη φράχτη μας. Σωστές δουλειές και όμορφες. Ωραία. Έλα μου. Ευχαριστώ. Και έχει και άλλα δυο πουλιά εδώ πέρα. Από εδώ εκεί μέχρι εκεί. Είναι ένα πουλί πιο εδώ και ένα πουλί πιο εκεί. Πού είναι. Φίλος Θανάσης από εδώ, Αναγνωστόπουλος, φιλαράκι. Τώρα έρχεται και ο Τσίρος, γράφει η κάμερα. Κάτι κάναμε. Δεν είχε τα πουλιά. Δεν είχε τα πολλά πουλιά. Χθεσινά ένα προς 10. 1 προς 10. Με τα προχθεσινά πουλιά.
25 Φεβρουαρίου σήμερα, παιδιά. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ τον φίλο μου τον Παναγιώτη, αλλά τον φίλο Παναγιώτη δίπλα, και τον φίλο μου τον Θανάση για την πρόσκληση να κυνηγήσουμε μαζί σήμερα περπατητό Τσίχλας. Ήταν μια δύσκολη μέρα σήμερα γιατί είχε το πρωί πολύ αέρα και είχε ψηλόβροχο. Δεν υπήρχαν υπερβολικά πουλιά, πάρα πολλά πουλιά, και όσα πουλιά ήταν μέσα σε λόγους δεν έβγαιναν εύκολα από τον αέρα. Παρ' όλα αυτά, καταφέραμε και πιάσαμε το όριο, περάσαμε όμορφα. Να είμαστε καλά, παιδιά, να κυνηγήσουμε και του χρόνου. Καλή συνέχεια σε όλους, μαγκές. Και του χρόνου. Και του χρόνου με υγεία. Α, του τα λέω.